Τα βρώμικα κυκλώματα του ελληνικού ποδοσφαίρου έβαλαν στο στόχαστρο και τον πρόεδρο της ΠΑΕ Παναχαϊκής Αλέξη Κούγια, καθώς οι αποκαλύψεις του πριν από 3 χρόνια ενοχλούσαν. Μάλιστα ο ίδιος πληροφορήθηκε ότι σχεδίαζαν εγκληματικό χτύπημα εναντίον του από τα μέσα ενημέρωσης. Εγώ το πληροφορήθηκα ότι σχεδιαζόταν αρχικά ο σοβαρός τραυματισμός μου και μετά η δολοφονία μου από ρεπορτάζ που έκαναν τηλεοπτική και ραδιοφωνική σταθμή από Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα. Προσωπικά δεν είχα ενημέρωση από κανέναν. Άκουσα από ραδιοφωνικό σταθμό της Θεσσαλονίκης όταν με πήραν τηλέφωνο στις 12 το πρωί, 12.30 το πρωί της Κυριακής, ότι ο Τσακογιάννης μιλούσε με πρόσωπο το οποίο το αποκαλούσε πρόεδρο στις 9 Μαρτίου του 2011 και αφού με στόλιζε με διάφορα επίθετα και προσπαθούσε να αποκτήσει και μια συμμαχία μαζί του, στο τέλος έλεγε ότι πρέπει να μου ρίξουν 5 σκαμπίλια στα πόδια, εννοώντας 5 πυροβολισμούς. Σοκαρίστηκα, μάλιστα ήμουν τότε με τον κύριο Μπαμπούκη, τον γνωστό συνεργάτη του Γιώργου Παπανδρέου, και με τον γνωστό δήμαρχο Βουλιαγμένη, τον Γρηγόρη τον Κασιδόκοστα. Και ήταν και τα παιδιά μου μπροστά και δυστυχώς δεν μπορούσα να κάνω και συγκινήθηκα. Οι τελευταίες αποκαλύψεις για την μπόχα που επικρατεί στο ελληνικό ποδόσφαιρο είχαν γίνει γνωστές πριν από χρόνια από τον Αλέξη Κούγια. Όταν πριν 3 χρόνια εγώ έλεγα στην Πάτρα στις συνεντεύξεις τύπου και με ανακοινώσεις ότι ο λόγος που χάσαμε την άνοδο από την Ηλιούπολη δεν είναι ότι η Ηλιούπολη έχει καλύτερη ομάδα, αλλά γιατί η Ηλιούπολη εκβιάζει, τρομοκρατεί, δωροδοκεί, στείλει παιχνίδια, στην Πάτρα συνάδελφοί σας, είτε σε τηλεοπτικούς σταθμούς, σε ραδιοφωνικούς σταθμούς, με κλέβαζαν. Δεν είμαι από τους πρώτους, είμαι ένας και μοναδικός καλής άλλος Έλληνας ιδιοκτήτης ή πρόεδρος ανώνυμης εταιρείας ή ένα οποιοδήποτε άλλο πρόσωπο είπε τα πράγματα με το όνομά τους, όπως τα έχω πει εγώ κατά επανάληψη. Και βέβαια, όπως λέει ο κύριος Κούγιας, είχε δεχθεί χτυπήματα και από παράγοντες της Πάτρας. Τώρα όμως αισθάνεται δικαιωμένος, καθώς η Παναχαϊκή είναι η πιο καθαρή, όπως τονίζει η ομάδα της χώρας. Η Παναχαϊκή μετά από 25 χρόνια είναι η πιο καθαρή ομάδα στην Ελλάδα. Και θέλω να σας πω ότι αυτό είναι το ηθικό πλεονέκτημα που πρέπει να προστατεύσουμε σαν κόρη οφθαλμού. Κάνω και έκκληση έτσι από εδώ και πέρα να αντιμετωπίσει τη σταθμή την Παναχαϊκή και ελπίζω ότι πια αυτοί που είχαν κολλήσει δίπλα τις Αβδέλες, βλέπετε, τον είχαν βάλει τον άλλον να με φυλάει στην άμφισα τον αστυνομικό διευθυντή, τον βοήθησα και εγώ να προαχθεί και να έρθει στην Πάτρα σαν διευθυντής και με παρακολουθούσε και ενημέρωνε τον Τζακογιάννη. Τι θέλετε να κάνεις από εκεί και πέρα? Τέτοιο πράγμα σαν αυτή τη βρωμιά που έχω δει γύρω από την Παναχαϊκή δεν θυμάμαι ποτέ στη ζωή μου να έχω συναντήσει. Και έχω κάνει και τι δεν έχω κάνει σαν δικηγόρος όλη την ζωή μου.